Για το θέμα θα συζητήσουμε με τον πρόεδρο της οργάνωσης, τον κύριο Μανώλη Λαμπράκη, ο οποίος δραστηριοποιείται στις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι μαζί μας από το στούντιο της τηλεόρασης Κρέτα στα Χανιά. Κύριε Λαμπράκη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι γίνεστε, κύριε Μεταξά. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Πριν μιλήσουμε για την οργάνωση που αφορά το εθνικό χρέος, αυτό το σύλλογο και τις δράσεις σας σε όλο τον κόσμο, με επίκεντρο τις Ηνωμένες Πολιτείες, θέλω να ξεκινήσουμε με μία αναφορά σας σε εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε πριν από μερικές ημέρες στο Ηράκλειο, συγκεκριμένα στην περιοχή του Αγίου Θωμά, για το ρόλο της ομογένειας στην κρίση χρέους και το πώς θα σταθείτε στο πλευρό της Ελλάδας. Δηλαδή, τι ακριβώς θα περιλαμβάνει αυτό το πλαίσιο των δράσεων? Θα είναι οικονομικού περιεχομένου, δηλαδή θα συγκεντρώσετε χρήματα για να βοηθήσετε να ξεχρεώσουμε, ή δράσεις ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης της παγκόσμιας κοινή γνώμης? Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο τον Γιώργο τον Βιτόρο, τον καλό μου φίλο, όπως επίσης τον Χαράλαμπο τον Γαργανουράκη, τον Γιώργο τον Φραγκιδάκη και τον Μανώλη τον Πατακό, που όπως ξέρετε είναι τρία πρώτα ξαδέρφια και τα οποία είναι τα αστέρια της κριτικής παράδοσης. Σε μια εκδήλωση λοιπόν που ετοιμάται ο Γιώργος ο Φραγκιδάκης για πρώτη φορά, και το θεώρησα υποχρέωσή μου γιατί 40 χρόνια πριν ακριβώς την ίδια ημέρα έκανα το τελευταίο μου γλέντι στην Κρήτη πρωτού φύγω για την Αμερική, το έκανα στον Άγιο Θωμά. Γι' αυτό λοιπόν αποφάσισα να το ανακοινώσω δημόσια εκεί. Στο ερώτημά σας, ποια ακριβώς είναι η φύση της δικής μας προσπάθειας, θέλω να σας πω ότι δεν ψάχνουμε για χρήματα. Χρήματα έχουν συλλεχθεί, είναι ήδη διαθέσιμα και θα σας εξηγήσω λίγο αργότερα πώς. Η οργάνωσή μας που ονομάζεται, όπως βλέπω και έχετε ακριβώς κάτω από το όνομά μου, End National Debt, σημαίνει να τελειώσουμε με το δημόσιο χρέος, το εθνικό χρέος. Μισό λεπτό, κύριε Λαμπράκη, να τα πάρουμε με τη σειρά. Υπάρχουν διαθέσιμα χρήματα, πόσα και από ποιους? Η οργάνωση η δική μας είναι εκείνη που διαχειρίζεται τα κεφάλαια. Τα κεφάλαια τα οποία διαχειριζόμεθα είναι αρκετά για να αποπληρωθεί όλο το ελληνικό χρέος. Οι απόφασεις να κινητοποιηθούμε αυτή τη χρονική στιγμή είναι σημαντική, γιατί γνωρίζουμε μέσω των ειδικών μας πηγών ότι επίκυνται πολλά δεινά για την πατρίδα για τις επόμενες 60 ημέρες, και όπως αντιλαμβάνεστε και θα έχετε αντιληφθεί δει και εσείς, επειδή όλοι γνωρίζουν ακριβώς τις κινήσεις μας, ιδιαίτερα σε επίπεδο κυβερνήσεων, κρατών και τα λοιπά, μυστικών υπηρεσιών, επειδή ακριβώς γνωρίζουν, θα δείτε ότι ο τόνος και των Ευρωπαίων αλλά και των Αμερικανών έχει μειωθεί. Η όξυνση η οποία υπήρχε πριν από ένα και δύο και τρεις μήνες έχει, ας το πούμε, στρογγυλοποιηθεί λιγάκι τώρα, γιατί γνωρίζουν ότι υπάρχει αυτή η προσπάθεια και η οποία έχει εν τέλει αποφέρει καρπούς. Άρα, για να καταλάβω, αυτή τη στιγμή υπάρχουν συγκεντρωμένα κεφάλαια Ελλήνων του εξωτερικού, ποσά τα οποία οι ίδιοι άνθρωποι είναι διατεθειμένοι να διαθέσουν για να ξεχρεώσει η Ελλάδα, να ανασάνει οικονομικά, δηλαδή να τα δώσουν στα δημόσια ταμεία της χώρας. Πώς ακριβώς έχει η κατάσταση? Ακριβώς. Η οργάνωσή μας καταρχήν αποτελείται από... Εγώ είμαι ο πρόεδρος της οργανώσεως, είμαι γιατρός, κατάγομαι από το Λασίθι, από το Χριστό Λασιθίου. Εγώ θα προσθέσω, κύριε Λαμπράκη, επιτρέψτε μου, με σπουδαίο έργο στην Αμερική και σπουδαία βοήθεια, το λέω και το τονίζω, σπουδαία βοήθεια για Ελληνόπουλα και Κρητικόπουλα που έρχονται στην Αμερική χωρίς ένα ευρώ στη τσέπη. Γνωρίζω περιστατικά που τα έχετε βοηθήσει. Παρακαλώ, συνεχίστε. Κλείνω την παρένθεση. Ευχαριστώ πολύ. Αντιπρόεδρος στην οργάνωσή μας είναι ο διάσημος καθηγητής ο Θόδωρος ο Καριώτης, ο οποίος θεωρείται ο πατέρας της ΑΟΣ. Επίσης, ο καθηγητής Νίκος Γεωργατζάς, ένας λαμπρός επιστήμον, ο οποίος είναι ειδικός για τη δημόσια διοίκηση, δηλαδή
είναι καθηγητής της συστημικής δυναμικής σε ένα πανεπιστημίο στη Νέα Υόρκη, το Fordham University. Δικηγόροι, γιατροί, ορκωτοί λογιστές, οικονομολόγοι, καθηγητές, δημοσιογράφοι, αξιωματικοί των ενόπλων δυνάμεων, εννοώ εν αποστρατεία αυτή τη στιγμή. Όλοι αυτοί λοιπόν φτιάξαμε μία οργάνωση και είχαμε την ευτυχή συγκυρία να συμπεριλάβουμε στην οργάνωσή μας ένα άτομο το οποίο πρέπει να θεωρηθεί, πιστεύω, ο ευεργέτης του ελληνικού έθνους. Το όνομά του είναι Αρτέμις Σόρας. Ο κύριος Αρτέμις Σόρας, πολύ νωρίς από την ίδρυση της οργάνωσης ακόμα, διέθεσε όλα τα περιουσιακά του στοιχεία, τα οποία είναι, θέλω να σας πω ότι είναι αδύνατο να σας περιγράψω το εύρος και την ποσότητα των χρημάτων που διαθέτει η οικογένεια Σόρα. Δεν εφίστη ούτε μία στιγμή και οποιαδήποτε θυσία του ζητήθηκε σε όλο αυτό το διάστημα που το περάσαμε στην Ουάσιγκτον περίπου 12 μήνες τώρα. Περισσότερο καιρό περάσαμε στην Ουάσιγκτον συζητώντας με την κυβέρνηση και τους ανάλογους εντεταλμένους για να φτάσουμε στο σημείο σήμερα και να πούμε ότι ο κύριος Σόρας έχει λύσει το πρόβλημα της Ελλάδος, έχει αναθέσει δε στη δική μας την οργάνωση την όλη διαδικασία για το πώς ακριβώς θα συμβεί η αποπληρωμή του χρέους. Καταρχήν, να σας εξηγήσω ότι δεν πρόκειται περί αποπληρωμής, πρόκειται περί εξαγοράς. Δηλαδή, αυτό που ναι. Δηλαδή, αν κατάλαβα καλά, αυτή τη στιγμή η οργάνωσή σας έχει στη διάθεσή της έναν κουμπαρά, να το πω έτσι πολύ απλά, ναι, γεμάτο λεφτά. Έχουμε, αυτά τα χρήματα είναι προσφορά για την Ελλάδα. Ακριβώς. Αυτή η προσφορά τι ακριβώς περιλαμβάνει? Αυτή η προσφορά περιλαμβάνει ό,τι δηλαδή θα χρειάζεται... δώσετε τον κουμπαρά, θα πάτε στο Υπουργείο Οικονομικών και θα πείτε «Κύριοι, ορίστε, εμείς έχουμε αυτά τα χρήματα, είναι από τη συγκεκριμένη οικογένεια μαζί και με άλλους ανθρώπους που έχουν την οικονομική επιφάνεια και έδωσαν τον οβολό τους. Πάρτε τα, διαχειριστείτε τα όπως εσείς νομίζετε». Όχι, βεβαίως. Ένα από τα βασικά, όπως όλοι οι Έλληνες απανταχού της γης, οπωσδήποτε έχουν ένα σοβαρό πρόβλημα με τα γενεσιουργά αίτια της κρίσης. Έτσι λοιπόν θα ήταν, φαντάζομαι, εντελώς κουτό από οποιονδήποτε χωρίς να γίνουν ορισμένες μεταβολές στο πολιτικό σκηνικό να προωθήσουμε αυτή την προσπάθεια. Εκείνο που θέλουμε και θα το κάνουμε πολύ σύντομα τις επόμενες 2-3 εβδομάδες, θα πάμε σε 3 φορείς. Υπάρχει μία διχογνωμία εδώ, εάν μπορούμε να το κάνουμε μόνο μέσω του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Θα καταθέσουμε λοιπόν στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ή και εκεί και στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα καταθέσουμε ομόλογα του Αμερικανικού Δημοσίου, τα οποία λήγουν πολύ σύντομα, και θα πάρουμε όλα τα ελληνικά ομόλογα όπου και να υπάρχουν σε όλη τη γη. Επομένως, δεν θα έχουμε καμία τρόικα ή καμία κυρία Μέρκελ ή κανένα κύριο Ρέσνερ να μας λέει ότι είμαστε τεμπέληδες ή ότι δεν κάνουμε εκείνο και δεν κάνουμε το άλλο. Αν κατάλαβα καλά, διορθώστε με αν κάνω λάθος, θέλετε από αυτή τη διαδικασία να παρακάμψετε τα ελληνικά όργανα, να απευθυνθείτε δηλαδή απευθείας στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Βεβαίως. Τράπεζα. Εξαγορά του χρέους δηλαδή. Και πιστεύω ότι εμείς οι Έλληνες έχουμε αρκετή διανόηση, έχουμε την ιστορία, έχουμε τον τρόπο με τον οποίο εμείς μόνοι μας μπορούμε να διαχειριστούμε το πώς θα βγούμε από αυτή την κρίση, η οποία δεν ήταν ποτέ κρίση οικονομική. Η κρίση που υπάρχει στην Ελλάδα, όπως και στον υπόλοιπο κόσμο, είναι κρίση κατοχής. Σκεφτείτε ότι από τα 192 κράτη που είναι στα Ηνωμένα Έθνη, τα 191 χρεωστούν. Αν χρεωστούν όλα τα κράτη, ποιος είναι ο δανειστής? Έτσι. Άρα λοιπόν υπάρχει μία κρίση κατοχής. Η κατοχή αυτή είναι σαφής και προσπαθούμε να ανταπεξέλθουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Πρώτη η Ελλάδα να δώσει το παράδειγμα. Και πρέπει να σας πω επίσης ότι
περικλείσαμε την Ελλάδα μόνο σε ένα στενό κύκλο, δηλαδή, και λέμε εμείς θα ξεχρεώσουμε και ας κάνουν ό,τι θέλουν οι άλλοι. Επιπλέον πρέπει να σας πω ότι και η Αμερική έχει ένα πρόβλημα σοβαρό. Ιδιαίτερα η Αλαμπάμα, η οποία είναι ένα από, από τις πολιτείες των ΗΠΑ, χρεοκόπησε πριν από μερικές ημέρες και μας ζητήθηκε να βοηθήσουμε αν μπορούμε, και βεβαίως εμείς παρέσχαμε τη βοήθειά μας εντελώς, και πρέπει να σας πω ότι ό,τι ακριβώς δάνειο δίνεται από τη δική μας την οργάνωση είναι χωρίς επιτόκιο. Εσείς πόσο καιρό διαθέτετε αυτά τα κεφάλαια? Τα κεφάλαια αυτά ήσαν στην κατοχή του κυρίου Σόρα, αλλά η χρονική στιγμή που ενεργοποιήθηκαν τα κεφάλαια, γιατί είναι κάποια ληξιπρόθεσμα ομόλογα των Ηνωμένων Πολιτειών, η εποχή είναι τώρα, η τωρινή εποχή, και γι' αυτό αποφασίσαμε σε αυτή την κρίσιμη στιγμή να παρέμβουμε, ούτως ώστε να σταματήσει αυτή η μεγάλη καταστροφή και η μεγάλη κατηφόρα που έχει πάρει η ελληνική επικράτεια. Γιατί ποσά μιλάμε έχετε στη διάθεσή σας? Πολύ περισσότερα από ό,τι χρειάζεται η Ελλάδα. Να σκεφτείτε ότι η Ισπανία μας προσήγγισε πριν από 2 εβδομάδες με το αίτημα των 200 δισεκατομμυρίων και το είδαμε με πάρα πολύ θετικό, μάτι. Όπως επίσης πρέπει να σας πω ότι προσφέραμε και στην Κύπρο 11 δισεκατομμύρια ή προσφέραμε να τους αποπληρώσουμε και το υπάρχον χρέος, το οποίο είναι γύρω στα 34 δις. Η κυπριακή κυβέρνηση σπαλινδρομεί. Τη μία πάει από εδώ, τη μία από εκεί, όπως εάν θυμάστε καλά από τα νέα, θα βλέπετε ότι τη μία είναι η Τρόικα εκεί, μετά είναι η Ρώσια εκεί, μετά είναι οι Κινέζοι εκεί κτλ. Σημασία έχει ότι έχουν μία πάρα πολύ απλή λύση, η οποία όχι μόνον δεν θα τους στοιχήσει τίποτα, αλλά θα διασώσει τον ορυκτό πλούτο της Κύπρου, γιατί για μας Κύπρος και Ελλάδα είναι ένα πράγμα. Μάλιστα. Κύριε Λαμπράκη, πρέπει να σας πω ότι ακούγεται πολύ καλό, πολύ όμορφο για να είναι αληθινό. Θα περιμένουμε, θα παρακολουθούμε τις... Αν είχα ακόμα 1-2 λεπτά... Παρακαλώ, βεβαίως. Θα ήθελα να σας πω ότι η οργάνωση... Και θα ήθελα και να μας, κλείνοντας, να μας προσδιορίσετε, αν μπορείτε, τον χρονικό ορίζοντα των εξελίξεων όπως εσείς τον έχετε στο μυαλό σας και σκέφτεστε να δράσετε. Φαντάζομαι είστε στα Χανιά για διακοπές. Βεβαίως. Μάλιστα. Η καταλυτική ημερομηνία είναι 12 Σεπτεμβρίου, γιατί τότε θα συναντηθεί η Γερμανική Κάτω Βουλή και μας απειλούσαν πριν από 20-30 μέρες τουλάχιστον ότι θα μας αναγκάσουν να βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το Ευρώ. Αυτή λοιπόν είναι η ημερομηνία η δική μας, δηλαδή 1ης 12 Σεπτεμβρίου θα συμβεί αυτό. Θέλω όμως προτού κλείσουμε να αναφερθώ σε ένα συγκεκριμένο ζήτημα, και αυτό είναι το θέμα των μετοχών της Ανατολής, το οποίο διαχειρίζεται πάλι η δική μας οργάνωση, και αυτό περιουσιακό στοιχείο της οικογένειας Σόρα, η οποία εδόρισε στη δική μας την οργάνωση 4 μετοχές και στην αντίστοιχη ελληνική οργάνωση άλλες 4 μετοχές. Εδώ λοιπόν ήθελα να διευκρινίσω ότι οι δύο οργανώσεις, δηλαδή η ελληνική οργάνωση και η αμερικανική οργάνωση, είναι ξεχωριστές. Ό,τι υπάρχει στο διαδίκτυο αφορά μόνο την ελληνική οργάνωση. Εμείς σκεφτήκαμε αυτόν τον τρόπο, ούτως ώστε να μπορέσουμε αυτόν τον περασμένο χρόνο να προσπαθήσουμε να λύσουμε το πρόβλημα το ελληνικό. Αφού δώσαμε στο κοινό την Τράπεζα της Ανατολής, εμείς δουλέψαμε ένα άλλο εργαλείο που λέγεται Αμερικανικά Ομόλογα, για να μπορέσουμε να φτάσουμε σε αυτή την συγκεκριμένη στιγμή. Το θέμα της Ανατολής όμως είναι ένα τεράστιο θέμα και είναι πολύ πολύ μεγαλύτερο από τα αμερικανικά ομόλογα τα οποία τελικώς διαθέτουμε έχουμε στη διάθεσή μας. Και πρέπει να σας πω ότι το θέμα της Ανατολής είναι τόσο σοβαρό που θα συγκλονίσει όχι μόνο την Ελλάδα και την Ευρώπη αλλά και ολόκληρο τον κόσμο. Και να ενθυμίσετε πολύ καλά ότι η κατοχή της Ελλάδας θα τελειώσει, η Ελλάδα θα ανακάμψει και θα λάβει τον ηγετικό της ρόλο, ο οποίος της αρμόζει σε όλο το παγκόσμιο γίγνεσθε. Είναι ώρα να αναλάβουμε και πάλι τα ηνία.
Θα κλείσουμε με αυτό το αισιόδοξο μήνυμα, περιμένοντας να δούμε πράξεις, συγκεκριμένες δράσεις μέσα στις επόμενες ημέρες. Εντός των επόμενων ημερών θα το δείτε. Ευχαριστούμε πάρα σας πολύ. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλό σας βράδυ. Να είστε ευχαριστώ καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ.